Παιδιά, είμαστε στα Πιέρια, στο Ελατοχώρι. Ανεβαίνουμε για Σαρακατσάνα από τους δωμάτινους δρόμους. Η φύση οργιάζει. Το τερέν κάτω είναι τέλειο. Έβρεξε χθες, δεν έχει σκόνη καθόλου. Αρχίζουν πέφτουν λίγα φιλαράκια. Εντάξει, μαγεία. Ελατοχώρι. Περνάνε τα πάντα, αυτό είναι η μηχανή. Καλή παρέα. Οκτώβριος 2024. Έχουμε να θυμόμαστε. Έχει εντουροβόλτα τα παιδιά. Από Ρητίνη ξεκινήσαν αυτοί τώρα. Κάνουμε εντούρο, κάνουμε Γιώργο. Αυτό το βγάζουμε εμείς. Εμείς τώρα που θα πάμε? Ναι. Α, αυτός ο δρόμος δεν υπήρχε. Τον θυμάμαι αυτόν που τον κάναμε. Α, για να έχουν να ανεβαίνουν τα περιοριστικά. Ναι. Άντε ρε Γιώργο. Στο ΣΕΟ Κοζάνης πάει εδώ. Με ντούρο πηγαίναμε. Δεν ξέρω. Όχι εκεί. Μήπως τον ανοίξανε. Στο ΣΕΟ εκεί. Ναι. Ναι. Τέλος. Εκεί έχει κορδέλα. Ναι, πηγαίναμε εκεί με είναι τον κορδέλα. Τώρα δεν ξέρω εδώ. Δεν Τι είναι. ανοίξανε, μήπως το συνεχίσαν, όντως και ανοίξανε. Οι κορδέλες είναι εκεί. Οι κορδέλες είναι εκεί. Πόσο πάει? Α, αρχίσαμε και τα Ναι, ναι. Και εδώ πάμε, αλλά... χθες, το λίγο αυτό. Ναι, ακριβώς. Α, να, με θύμισε τα παλιά τώρα. Πόρε, το έκανε... Εδώ μέσα, ωραία. εγώ εδώ μέσα έκανα. Ναι, πάμε Σαρακατσάνα, ναι. Ναι. Και... Ναι, θα έρχονται και αυτοί. Θα έρχονται και αυτοί τώρα. Θα κατέβουμε σιγά σιγά τι. Εμείς θα πάμε δεξιά. Δεξιά σιγά σιγά. Πάμε κατέβασμα. Ο Σόφος, Σοφοκλής. Ο Γιωρίκας εκεί κρατάει το κατέβει. Αγόρασε μηχανάκι. Έχω. Ναι, θα σου δώσω και 2,5 άμα θέλετε να ρίξετε εκεί μέρα. Έχω και μισόγειο εκεί πέρα. Συνάντηση. Μετά από 2 χρόνια. Εδώ με τον Μάρκο, τον Μάρκο τον ξέρετε τον Μάρκο. Αντώνη, πού είσαι κουμπάρε, Αντώνη, να δεις. Γαμώτο. Σαρακατσάνα. Ξέρω.
Αμάν έβαλε το τραγούδι μου. Όπως τα λέω με ένα μου τόπο πίνιος δικό πίνιος. Πως ήταν, όπως τα λέω, πως ήταν άνθρωπος παλιά. Είχε παιδιά στην ξενιτιά. Να είστε κοιλάδα το τεμπόν. Δεν το πρόλαβα όλο γάμο. Παιδιά που βρισκόμαι. Κατεβαίνουμε Σαρακατσάνα. Να η Σαρακατσάνα από εκεί. Εδώ. Έχουμε και τη βόλτα. Αγκαλιαστούμε με κανέναν τρελό. Όχι, έρχονται, εντάξει. Από εδώ έρχονται αυτοί. Γεια παιδιά. Καλά!
Καταφύγιο Σαρακατσάνα. Άσφαλτο το κάνανε εδώ. Παιδιά, ο Σόφος, Σοφοκλής. Ο Γιωρίκας εκεί κρατάει το κατάλληλο. Αγόρασε μηχανάκι. Έχω. Ναι, θα σου δώσω και 2,5 άμα θέλετε να ρίξετε εκεί μέρα. Έχω και μισόγειο εκεί πέρα. Συνάντηση. Μετά από 2 χρόνια. Εδώ με τον Μάρκο, τον Μάρκο, το ξέχασα τον Μάρκο. Αντώνη, πού είσαι κουμπάρε, Αντώνη, να δεις. Γαμώτο. Σαρακατσάνα. Σαρακατσάνα την αφήνουμε. Πάνε Γιώργο. Φτιάξαν καινούριο δρόμο. Ρίξανε ένα χαλικάκι ψηλό και το πατήσανε. Για τα αυτοκίνητα είναι πάρα πολύ ωραίο. Από τις πέτρες που είχε παλιά. Θα τη φορίζουμε, θα πάμε για Ρητίνη. Ελατοχώρη. Πίσω από εδώ είναι το χιονοδρομικό. Αυτό είναι άσφαλτο.